πως έτσι γκρινιάρα ήταν από μικρή. Τι έκανε λέει? Τίποτα, έτσι όπως τραγουδάει έκλαιγε. Γιατί τώρα τι κάνει? Η κοιλιά της γουργορίζει. Λέω Χριστέ και Παναγία. Και στην πύρα όταν πήγες, αχ μανίτσα μου τι γλύκες, με φωνογράφα και πλάκες, καλκαδάκια για τους μάγες. Συλλεύω και κλέβω, άιντε χαρικλάκι μου, πως μαράτηκε, για σου το πουλάκι σου. Τι κοιτάς? Βλέπεις κι ένα καλώδιο. Καλώδιο. Πως το κουνάει έτσι ηλεκτρικός είναι ρε. Ναι, και σε λίγο θα το βάλει και στην πρίζα. Έλα εδώ ρε. Άμ να σου πω τόλι μου, άμα θέλεις κουνήματα, θα κάνω και εγώ. Αλλά πού σε, θέλω ρεύμα, κατάλαβες τόλι. Το πρωί κι απ' τη γλύπαδα, κούκλα μ' αυτοκινήταδα, όλοι βάσανε παπιά κίνα και το στρίβει στη ραφίνα. Φυλάκια, ναζάκια, άιντε χαρικλάκι μου, πως μαράτηκε, για σου το πουλάκι σου. Να το μωρό μου. Εμείς το έχουμε τρεφαστικό οικογένεια. Έλα Παναγιά μου, κουλάτο, κουλάτο, δώσε για να πάρεις, γαμώ τα τεκνά εσύ. Σαμπάνια τώρα. Ποια σαμπάνια, εγώ δεν παρήγγειλα καμία σαμπάνια. Η κυρία την παρήγγειλε με την παρέα της.